Καλησπέρα φίλοι μου. Ένας αγρότης είχε ένα γαϊδούρι με το οποίο έκανε τις δουλειές του και μια κατσίκα. Η κατσίκα, επειδή στο περιποιόταν του γαϊδούρι που έκανε τις σκληρές δουλειές του, το φόρτωνε και γυρνούσε και τη μελόπιτρα και όργωνε το χωράφι, ζήλιψε και φθόνησε το γαϊδούρι που του περιποιόταν ο αγρότης καλύτερα. Έτσι του πλησίασε μια μέρα και του λέει: «Τι ζωή είναι αυτή που κάνεις, σε φορτώνει βάρη, σε κτυπά, δεν πάει να πέσει στον γκρεμό εκεί πέρα», λέει. «Δεν είναι αυτή, να ησυχάσεις, δεν είναι αυτή η ζωή που κάνεις». Πράγματι το γαϊδούρι την άκουσε την κατσίκα και πήγε και έπεσε. Όμως δεν πέθανε, δεν ψόφισε, αλλά τραυματίστηκε. Πήγε ο αγρότης ψάχνοντας, το βρήκε ο αγρότης και έφερε ένα κτηνίατρο. Ο κτηνίατρος το εξέτασε και λέει: «Για να γίνει καλά πρέπει να φάει πνευμόνια από κατσίκα». Γυρίζει ο αγρότης στο κτήμα του και σφάζει την κατσίκα για να ετοιμάσει το πνευμόνι για να σώσει το γαϊδούρι. Και βλέπετε η κατσίκα που φθόνησε, ο φθόνος αυτός και η κακία γύρισε σε αυτήν και την έσφαξε. Καταλαβαίνετε.